Οι βασικοί κανόνες για να γίνει σωστά το Batman Releve Land είναι πως το ενεργητικό πόδι και στην αρχή αλλά και στο τέλος της κίνησης πρέπει να περνάει από Batman Tendu, η κίνηση να είναι αργή και συνεχόμενη χωρίς να σταματάει, παύση υπάρχει μόνο όταν το πόδι είναι 90 μοίρες. Το τετράγωνο του κορμιού πρέπει να είναι πολύ σωστό και το βάρος πάνω στο σταθερό πόδι, παράλληλα το ενεργητικό πόδι δουλεύει ανεξάρτητα από την κλείδωση της λεκάνης. Να θυμάσαι πως το ενεργητικό πόδι πρέπει να είναι σωστά στις 90 μοίρες, δηλαδή ακριβώς μπροστά, ακριβώς πλάι και ακριβώς πίσω. Όταν προσπαθείς να κατακτήσεις κάτι, να δουλεύεις με δύο χέρια στην μπάρα. Κάνε like στο βίντεο και ακολούθησε για να βλέπεις περισσότερα.